Στην Πελοπόννησο τα τελευταία χρόνια βάλαμε όλοι μαζί ένα πολύ μεγάλο στόχο. Να απαλλάξουμε τον τόπο μας από αυτή την εικόνα. Ξεκινάμε. Κατασκευάσαμε από νέες υπερσύγχρονες μονάδες επεξεργασίας Μέχρι χώρους υγειονομικής ταφής. και σταθμούς μεταφόρτωσης. Γεια σου Παναγιώτη! Γεια σου Γιάννη! Μάθαμε πολλά για την κυκλική οικονομία. Και εμείς περισσότερα. Ρεύμα γυαλιού. Κομποστοποίηση. Δημιουργήσαμε νέες δομές. Αλλά και νέα κουλτούρα ανακύκλωσης. Μπαμπά, χώρισε τα σωστά. Πλαστικό. Χαρτί. Πετύχαμε πολλά. Καθαρίσαμε τις πόλεις και τα χωριά μας. Φροντίζουμε το περιβάλλον μας. Καθημερινά πιάνουμε τους στόχους μας. We improve tourism. Άσεις Πανακόβητα και πιάσεις την οικονομική πίτα. Αυτό το έργο ανήκει σε όλους μας. Και όλοι μαζί συνεχίζουμε Με έργα εμβληματικά. Καθαρές πόλεις. Και χωριά. Ολοκληρωμένο πρόγραμμα διαχείρισης απορριμμάτων Πελοποννήσου. Κουλτούρα ανακύκλωσης! Με τη συγχρηματοδότηση της Ελλάδας και της Ευρωπαϊκής Ένωσης.